Ο Γιάννης Σταυρινίδης. είχες λάβει μέρος και πριν από 2 χρόνια. Από 2 χρόνια. Στο προηγούμενο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο. Ναι. Ως, Σέλβις. δηλαδή, Έκανα τον Έλβις μαζί με τον Σάκη Ρουβά. και τώρα τι θα κάνεις? Τώρα θα κάνω Oriental. Είμαι εξαιρετικός σε αυτό που κάνω. Νιώθω ότι ο ρυθμός διαπερνά το κορμί μου και νιώθω πάρα πολύ σεξι όταν κάνω αυτό που κάνω. Δεν είναι πιο ωραίο το να βλέπεις μια γυναίκα να χορεύει, να λυκνίζεται? Είναι ωραίο, αλλά- Το να βλέπεις το Γιάννη. Γιατί να μην βλέπουν και οι κοπέλες έναν άντρα να χορεύει Oriental. Γι' αυτό λες εσύ ότι ο σωστός ο άντρας μπορεί να χορέψει Oriental. Και αυτός ο άντρας είσαι. Εγώ. Ακριβώς. Όπου έχω χορέψει, οι γυναίκες έχουν ενθουσιαστεί. Μου τραβάνε τα ρούχα, με τραβάνε από εκεί, από εδώ. Πιστεύεις ότι μπορεί να φτάσει ψηλά στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο? Το πιστεύω γιατί νομίζω είμαι ο καλύτερος. Καλησπέρα. Είστε Γιάννης Σταυρινίδης. και τι θα κάνετε? Oriental. Σε έχουμε ξαναδεί. Με έχετε ξαναδεί σαν Σέλβις. Ο Σέλβις, μωρέ! Ο Σέλβις! Ο Σέλβις άλλαξε! Μάλιστα. Τώρα θα συνδυάσετε κάτι? Όχι, θα χορέψω Oriental. Από τον Έλβις στη Χανούμπουρεκ. Ναι. Πώς κι αυτό? Μ' αρέσει ο χορός. Είμαστε έτοιμοι να σας απολαύσουμε. Γιαννάκη, με τι ασχολείσαι, τι δουλειά κάνεις, πες μου. Είμαι ελαιοχρωματιστής. Ελαιοχρωματιστής, μπογιατζής. Μάλιστα. Δένεις στη μέση τα πεντόκυλα, τα πλαστικά και τα ανακατεύεις. Ναι. Είσαι το τέλειο αναδευτήρι, το τέλειο. Όταν βάφεις, χορεύεις, έχεις χορεύσει πότε στη δουλειά. Όχι, δεν χορεύω, τραγουδάω. Και τραγούδι. Και τραγούδι. Ναι. Δεν το παγώ. Δεν το παγώ. Wise men say only fools Δεν είναι πολύ σουρεαλιστικό με τα 5 λίρα να τραγουδάει. can help falling in love with you. Νανούρισμα, πεθαίνω. Μπράβο, σαν τραντζιστοράκι ήταν. Καλώς, Το κοινό έχει ενθουσιαστεί. Αλλά δεν πιστεύω για καλό λόγο. Μπορείς να μας κάνεις και τίποτε άλλο? Ένα σπατουλαριστό. Μιμήσεις. Μιμήσεις. Τον Καραγκιόζη μπορώ να κάνω. Τον Καραγκιόζη. Όχι, αυτό το είδαμε, ρε, εσύ. Κάτι άλλο. Ρε μανούλα μου, τώρα θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Χριστός! Χριστός! Νομίζω ότι αν συνδυάζατε όλα μαζί, δηλαδή κάνατε τον Καραγκιόζη, χορεύατε break dance, τραγουδούσατε σαν τον Elvis Presley και ταυτόχρονα κάνατε και μερικές κινήσεις σαν τον Σάκη Ρουβά, ότι όλο αυτό το πράγμα ίσως να έχει ένα ενδιαφέρον ή τουλάχιστον να μας μπέρδευε και δεν θα μπορούσαμε να το εκτιμήσουμε. Αυτό που παρουσιάσατε, σας το λέω ειλικρινά, δεν ήταν από τις καλύτερες στιγμές του Ελλάδα Έχεις Ταλέντο. Φαντάζομαι ότι θα σας ξαναδούμε Θεού θέλοντος στο επόμενο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο με κάτι καινούριο. Επομένως το ραντεβού μας είναι για τότε. Γιατί όχι. Ευχαριστώ. Βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι. Θέλει να ανακατεύει τα χρώματα με τη δουλειά, με τη μέση. Το φαντάζεσαι αυτό. Δεν έκανε σαν αναδευτήρι. Δεν το περίμενα από τον κόσμο. Ήταν μια έκπληξη. Φωνάζαμε κι άλλο κόσμος. Γι' αυτό θα είμαι και στο επόμενο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο.